Μπορείτε να μας πείτε κάτι για τις ρωμαϊκές οχυρώσεις? Η οχύρωση της Νικόπολης κατά τη ρωμαϊκή εποχή δεν κάλυπτε όλη την περιφέρεια της αρχαίας πόλης, καθώς λόγω της Pax Romana, της ρωμαϊκής ειρήνης, δεν χρειαζόταν να περιτυχιστεί ολόκληρη. Για το λόγο αυτό, το δυτικό της τμήμα ουσιαστικά αντί της οχύρωσης έχει τους πεσούς του ρωμαϊκού υδραγωγείου που έφερνε νερό από τις πηγές του Αγίου Γεωργίου. Τι άλλο μπορείτε να μας πείτε για τις ρωμαϊκές οχυρώσεις, τι πύργους είχε? Είχε πεταλόσχημους πύργους, είναι χαρακτηριστική πύργοι της εποχής του Αυγούστου. Τους βρίσκουμε ας πούμε και σε άλλες ρωμαϊκές πόλεις όπως είναι το Φάνο της Ιταλίας, και εξωτερικά των τυχών και των πύργων υπάρχουν οι νεκροπόλεις, και εδώ βρισκόμαστε στη Βόρεια Νεκρόπολη, την οποία την έχουμε σκάψει και έχει επισκέψιμα μνημεία, τα λεγόμενα μαυσολεία, τα φυκή θάλαμοι, όπου θάβαν τους νεκρούς τους.